ένα όραμα για μια άλλη κοινωνία θέσουν, είναι ουσιαστικά ένα πισωγύρισμα στην ιστορία. Έχοντας μπροστά μας ένα τείχο, μας λένε να γυρίσουμε πίσω. Έχοντας πάνω μας ερημίες και διάφορα άλλα orcs και δεν ξέρω εγώ τι, να μας λένε ότι παιδιά δεν μπορείτε να πάτε πουθενά άλλου, δεν έχει γυρισμό αυτό το πράγμα, δεν έχετε εναλλακτικές λύσεις. Η έξοδο μας μια άλλη κοινωνία. Και εδώ πέρα πολλά μπορεί να πούμε, πολλά μπορεί να συζητήσουμε και εμείς πιστεύουμε ότι σε αυτή την εποχή η αριστερά όχι δεν πέταξε τα σύμβολα, αλλά ούτε και απλά κράτησε κάποια εικονοστάσια και περιμένει μεσιανικά το μέλλον που κάποτε θα γίνει κόκκινο, αλλά αυτή είναι η αριστερά που αυτές τις δύσκολες στιγμές και κράτησε ψηλά τη σημαία και προσπάθησε να ανοιχνεύσει νέους δρόμους σε αυτή την κρίση, σε αυτές τις συνθήκες, να δημιουργήσει έναν άλλο δρόμο για μια άλλη κοινωνία, για την κομμουνιστική κοινωνία, έχει κύριο αυτή τη στιγμή καθήκον αυτή τη συζήτηση να την κάνει ανοιχτά, όχι να την κρατήσει σε ένα κλειστό γραφείο κάποιων ποιημένων και μια ελίτ, αλλά να την ανοίξει όλο τον κόσμο, να την κάνει κτήμα όλου του κόσμου, όλου του εργαζόμενου λαού, για να μπορέσει αυτό το πράγμα, και εκεί θα δούμε και στη συζήτηση, και μια και διάβασα αυτές τις μέρες και το βιβλίο του καθηγητή, να μιλήσουμε για ηγεμονία, να μιλήσουμε για κόμμα, να μιλήσουμε για κόμμα μαζόν, να μιλήσουμε για συμμαχίες, να μιλήσουμε για εξουσία. Κύριε καθηγητά, γιατί ο κομμουνισμός επανέρχεται στην επικαιρότητα? Ο κομμουνισμός ήταν πάντα στην επικαιρότητα, απλώς σήμερα κατά τη γνώμη μου και λόγω της κρίσης και λόγω της ανάπτυξης των παραγωγικών δυνάμεων, όχι μόνο στην Ελλάδα, σε παγκόσμιο επίπεδο, είναι περισσότερο επίκαιρος από ποτέ. Και είναι περισσότερο επίκαιρος από ποτέ, διότι είναι ο μόνος τρόπος για να αντιμετωπιστεί η κρίση και η κατάρα της αποπομπής της ζωντανής εργασίας, δηλαδή της αναργίας, να μετατραπεί σε ευλογία, και διότι είναι τέτοια η ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων σήμερα που τον καθιστά εφικτό, κάτι που δεν μπορούσε να γίνει το 19ο αιώνα και το 1917. Οι πολιτικοί δεν μπορούν να δουν την διέξοδο, το φως στο τούνελ της κρίσης. Οι πνευματικοί άνθρωποι πώς μπορούν να βοηθήσουν όπως εσείς προς αυτή την κατεύθυνση? Νομίζω που υπάρχουν πολιτικοί λύθοι, πολιτικοί έξυπνοι, πολιτικοί έντιμοι, πολιτικοί ανέντιμοι, όπως και πνευματικοί άνθρωποι κερατάδες και πολιτικοί άνθρωποι αγνοί. Άρα μην το ισοσκελίζουμε. Δεν νομίζω ότι είναι θέμα πολιτικών. Οι αλλαγές δεν γίνονται, ξέρετε, μεγάλες από πολιτικούς. Γίνονται από τις ίδιες τις λαϊκές μάδες, από τον ίδιο τον κόσμο. Πιστεύω ότι η τραγικότητα της εποχής μας είναι ότι ενώ η απελευθέρωση της προσωπικότητας, που αυτό είναι ο κομμουνισμός, είναι σήμερα εφικτή από άποψη αντικειμενικών συνθηκών, δεν πραγματοποιείται διότι οι άνθρωποι δεν τη θέλουν. Και δεν τη θέλουν διότι είναι εθισμένοι στις ανάγκες του υπάρχοντος συστήματος. Και αυτή είναι η μεγάλη αντίφαση της εποχής μας. Και το βιβλιαράκι που έγραψα έχει ακριβώς αυτό το στόχο, να συμβάλλει έτσι ώστε αυτή την αντίθεση να τη λύσουμε.